Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο μου. Σήμερα γινόμαστε Γαλλία και προσπαθούμε να πάρουμε όλα τα γαλλικά transformation. Ναι, παίρνει η ώρα, το ξέρω. Άρα αφού κάνετε subscribe, αποφάσισα να το κάνω tryhard αυτό. Transformation είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, είμαστε ειδικού, ναι. Και τα δύο νάτα, το Napoleonic Empire και το Carolingian Empire. Ναι, όλα θα είναι πάρα πολλά πράγματα, το ξέρω. Οπότε σήμερα θα χρησιμοποιήσουμε διάφορα techniques, θα σας δώσω πάλι tips, όπως στο βίντεο με τη Μάλτα. Σπονάρουμε 115.000, κάνουμε ένα justification στα Ελβετία, στα πρώτα λεπτά. Δεν πρέπει να μπουν άτομα στο σερβερ, γιατί θέλουμε πολύ δύσκολες χώρες. Οπότε αν μπουν, ξέρω εγώ, η Γερμανία, η Ρωσία, είμαστε cooked. Επίσης, δεν πάρουμε και αυτό το Belarus. Και το Belarus το παίρνει συνήθως η Ρωσία, πρέπει να το πάρουμε πολύ γρήγορα. Γιατί για να κάνουμε τον Napoleonic Empire το χρειαζόμαστε. Οπότε είναι ένα πρόβλημα. Έχω τα γαλλικά skin, βλέπετε, πολύ cool σκηνάκια να έχω. Είναι αλήθεια. Όπα, έχουμε ήδη βγάλει πολλά λεφτά, λοιπόν. Βάζουμε το Παρίσι και άλλα λεφτά. Να βλέπετε, χάνουμε πολύ λίγα λεφτά τώρα. Μπορούμε να σπρώχνουμε και έναν δυνατό τρόπο. Οπότε θέλω να πάω εδώ. Πάρει τη Βέρνη. Πολύ χρήσιμη, πολύ πρωτεύουσα. Και μετά θα πάρουμε τη Ζηρίχη και τελειώσαμε. Ελβετία, στα πρώτα λεπτά recording. Captured burn, ωραία. Keep moving. Δεν βάζω το capture, παιδιά. Γιατί γίνονται βλάκιες με το capture, να πούμε. Μου σπάνε τα νεύρα. Τα Viking skin, φίλε, θα πάνε πάρα πολύ ωραία γιατί θέλει και world map. Οπότε θα το κάνουμε σε άλλο βίντεο. Να πάει η Ελβετία, την πήραμε. Μεγαλώσαμε λίγο, να πούμε. Οκ, πήραμε λεφτάκια. Λοιπόν, βαξάρουμε το Παρίσι. Δεν το βάξαρε. Ένα μπιτ θέλει να βαξιστεί. Οκ, εντάξει, πόσο πολλά λεφτά. Τώρα να δούμε τι θέλουμε για transformation. Το πρώτο transformation που σκοπεύουμε να πάρουμε είναι το Carolingian. Βλέπετε, θέλει πολλά πραγματάκια. Τώρα παίρνουμε gen, παίρνουμε troop damage. Σπονάρουμε έναν ακόμη troop για να το κάνουμε πιο γρήγορα. Θα δείτε σε λίγο γιατί το λέω αυτό. Δεν πετύχουμε στη Γερμανία. Κάναμε upgrade του damage του στρατιώτη. Ωραία. Του Carolingian. Εντάξει, όλα τα transformation είναι πάρα πολύ δύσκολα. Δηλαδή προβλέπετε μία ώρα βίντεο, οκ. Άμα έχετε να κάνετε κάτι σημαντικό, μην καθίσετε να το δείτε. Να βλέπετε το ΝΑΤΟ πρέπει να φτιάξουμε, οκ. Είναι δύσκολο το ΝΑΤΟ. Θυμάστε. Και τα δύο ΝΑΤΟ. Είναι δύο. Να, και το Napoleonic είναι πολύ δύσκολο. Θέλει και Ρωσία, βλέπετε. Το Smolensk. Γι' αυτό δεν πρέπει να μπει άτομο. Γιατί θα γίνει Ρωσία 99,999%. Περιμένουμε. Οκ. Γιατί πάνε να αγγίξουμε πόλεμο. Ωραία, επίθεση στη Γερμανία. Freiburg. Πώς είδα περισσότερο capture. Καλά, αυτό θα πέσει πανεύκολα. Κοιτάξτε εδώ πόσο γρήγορα το παίρνουμε. Να δώσω όσο επιτίθεται τώρα.
Σε αυτόν εδώ το στρατιώ του, στο Φρέιντμπουργκ. Θα πάνε εύκολα πέφτει η Γερμανία, έλα. Πρέπει να πάμε στην Ιταλία. Γιατί διάλεξε τη Γαλλία. Θέλει και τα παπικά κράτη, τέλεια. Θέλει και όλα τα κρατήδια να πούμε. Όπα. Αυτός επιτέθηκε. Με την Ιρεμβέργη. Ωραία, πρέπει να ξέρουμε και λίγες πόλεις όμως. Ωραία, τώρα βγάζουμε 19 εκατομμύρια. Έχουν πολλά λεφτάκια. Γιατί ο στόχος είναι τα λεφτά. Λοιπόν, παίρνουμε κάποιο τάκελ. Τι άλλο, ευτυχώς δεν διαλέξω ασιατική χώρα. Πρέπει να διαλέξουμε το Asian. Άντε γι' αυτό. Το Asian θέλει Κίνα. British Empire, British Raj. Αυτό γιατί δεν το διάλεξα, το κάνει. Challenge. Εγώ τώρα παιδιά κάνω μόνος με ένα challenge που πρέπει να πάρεις, να κάνεις το Warsaw Pact με όλες τις χώρες. Το έχω κάνει με την Πολωνία και τη Ρωσία. Τώρα το κάνουμε ώρες και με τη σειρά που μας το δείχνει. Γιατί με τρεχαρτήλασμα, ξέρετε. Μήπως έχασε τόση ζωή. Σηκώνω τα χέρια ψηλά. Πήραμε Φραγκφούρτη. Άντε, έχεις καλά λουκάνικα. Άρα upgrades. Έλα, είναι πανεύκολη η Γερμανία με καλά troops. Πρώτα τα Netherlands. Επίσης κάντε likes στο βίντεο με τη Μάλτα, γιατί στα 3 likes θα κάνω upload ένα βίντεο που έχω ήδη βγάλει, όπου πήρα όλη τη transformation του Ιράκ. Είναι 57 λεπτά βίντεο και αυτά είναι στοιχεία που σας δίνω, δεν μάθετε τίποτα άλλο. Οπότε ναι, κάντε στα 3 likes θα το κάνω upload. Λοιπόν, με της Δρέσδη. Όπα. Όχι, δεν με συμφέρει, γιατί μπορώ να μαξάρω τη Φραγκφούρτη. Ωραία. Ωραία, μαξάρω τη Φραγκφούρτη. W. Α, περνάμε από τα σύνορα, γι' αυτό χάνει ζωή. Πολύ λογικό, ναι, με βλάκας. Ωραία, πάει η Γερμανία. Germany, Max, καλά θα βγάλουμε λεφτάκια. Το Παρίσι μαξάρουμε φυσικά. Α, το μαξάρουμε το Παρίσι. Μπράβο μας. Λοιπόν, την Μπορντό θα μαξάρουμε. Παίρνουμε soldier damage και political power gen. Τι άλλο χρειαζόμαστε για αυτό το Carolingian? Τι άλλο θέλει το Carolingian? Α, ναι, το βάλει αυτά να πεις. Θέλει και την Τσεχία. Και ωραία φίλε. Δεν μπορώ. Κάνουμε ράση στην Ιταλία. Είναι το πιο γρήγορο. Έχουμε έναν καλό στρατιώτη. Στείλουμε και στρατό εδώ. Ρεσάρουμε την Ιταλία. Παίρνουμε εργοστάσια. Πρέπει να κτίσουμε ουσιαστικά δυνατό στρατό νωρίς.
Να πάρουμε πολύ σημαντικά εργοστάσια εδώ πέρα. Α, έχουμε και αυτό εδώ, μπορούμε να κάνουμε, να πάρουμε και αυτό, ναι, σωστά. Υγεία. Επίσης σκέφτομαι, παιδιά, να σας κάνω ένα giveaway που θα σας δώσω Robux, οπότε κάντε εγγραφή, γιατί στους 1000 εγγραμμένους θα σας δώσω 10.000 Robux και στους 100 εγγραμμένους θα δώσω 1000 Robux, οπότε σε έναν τυχερό. Οπότε κάντε όλη εγγραφή και like για να ανεβάσω και το βίντεο με το Ιράκ. Είναι full αστείο. Βάζουμε πάρα πολύ political power. Έχουμε να φτάσει φυσικά. Ωραία. Πόλεμος. Ωραία, εσύ πίνεις στο Τωρίνο. Ίσως πάρει το capture. Το Τωρίνο μπρο θα πέσει 5 σεκ, κοιτάξτε απλά. Βενετία, αντιλιά. Πρέπει τη... Πώς λέγονταν αυτή η πόλη? Μπολόνι, δεν θυμάμαι. Πείτε μου στη σχόλια, δεν θυμάμαι πώς λέγεται αυτή η ηλίθια πόλη. Αυτό είναι το πιο σπαστικό πράγμα, ότι όταν εισβάλλεις σε χώρες έχει και AI. Σου πάει τα νεύρα. Λοιπόν, μαξάρουμε και την Γκάεν. Και good boy. Πάει Γκάεν, ωραία. Και άλλη πόλη μαξαριστικές. Βάζουμε αυτό το capture. Προπήραμε τη Ρώμη τόσο γρήγορα. Το capture είναι full σπασμένο, έχει καλά troops. Έχω βάλει και shoulder damage. Αν τι θα γίνει, το πάρουμε ποτέ αυτό ή όχι? Είναι και η Μάλτα που κάνει το challenge. Carolingian. Έχουμε πάρει κι άλλο για το Carolingian. W. Λέω και Ισπανία, Λοιπόν, θα πάρουμε τα μεγάλα και μετά τα μικρά. ΝΑΤΟ. Αυτό είναι το μικρό ΝΑΤΟ. Ωραία, το πράσινο ΝΑΤΟ είναι το πιο εύκολο, οπότε θυμόμαστε αυτό. Καλά, το European Union θα πας πάρει την πιο πολύ ώρα θεωρώ, γιατί κοιτάξτε τι θέλει. Θέλει όλα αυτά. Και Βαλκάνια, Εύχομαι να μην μπουν άλλα κράτη στο European Union. Γιατί θα πρέπει να κατακτήσουμε κι άλλα. Πάει γι' αυτό. Ωραία. Πρώτα πάρουμε όλη την Ιταλία. Έχουμε πάρει και τη Γερμανία. Είμαστε τεράστιοι τώρα. Το ranking. Δεν το δω. Ναι. 56 θέλεις πέρασε με τη Ρωσία. W. Τρίτη Αγγλία. Πέμπτη Τουρκία. Έβδομη Ελλάδα. Μπράβο Ελλάδα. Λοιπόν. Την πήραμε. Let's go. Max. Ask for peace. Ωραία. Τη ρίξαμε. Να ξέρω και το Τωρίνο.
Παραγγείλω political power. Και Missile Launcher. Ναι, θα το βάλω και το Missile Launcher. Μ' αρέσει πολύ. Λοιπόν, επόμενο justification. Έχουμε κάνει εδώ justification. Όπερα από το Missile. Ναι, αυτό. Ναι. Καλά, θεωρώ ότι θα είναι πολύ σπασμένο. Πάρε εδώ upgrades. Πρέπει να το πάρουμε γι' αυτό, θα το κάνει πολύ εύκολο το πράγμα. Πώς πονάει. Είναι καρχά να σπονώνω σε τα χάζω τάγκς. Το κάνουμε για το political power. Πώς έβγαζω. Μόνο! Είχα 0,40 και τον βγάζω μόνο 0,47. Έδωσα μπόλικα λεφτά. Κλέβουν. Ωραία. Πας ανθρωπέ μου. Είναι κακό. Δεν είναι καλό. Πρέπει να το κάνεις από μακριά. Δεν παίρνει καν πώληση, είναι απλά support. Έχω όλα μου τα λεφτά ρε φίλε, κοίτα εδώ. Αλλά κράτη το για καλό και κακό, μπορεί να το χρειαστούμε για μετά. Netherlands, Max. Ωραία, πήραμε και την Ολλανδία, παίρνουμε και το Βέλγιο και είμαστε τεράστιοι. Tasks. Spawn tanks, όχι. Spawn soldiers, οκ, το κάνουμε αυτό. Shop. Kievan Rus. Γιατί να το πάρω αυτό, είναι χάλια. Russian Empire. Αυτό θα μ' αρέσει. Η Πορτογής, Ισπάνης. Λοιπόν, εγώ θα κάτσω να πάρω το Πορτογής μάλλον. Ή το G7. Το G7 θα πάρουμε. Το πάρω. Μπα. Δεν έκανε justification. Κατάλαβα πως δουλεύουν αυτά. Είναι σε τα πλοία. Μπορείς να τους ρίξεις από μακριά και εκεί να μην μπορούν να σου ρίξουν. Είναι σε support equipment. Οκ, πολύ περίεργο. Δεν φτάνει όμως το range, οπότε πάμε λίγο εδώ. Τώρα φτάνει, είναι μέσα στο range, ωραία. Τώρα βάζουμε και το κάπου. Έτσι δουλεύει. Τέλειο. Τους διαλύσαμε βασικά έτσι. Έφαγαν hook. Λοιπόν, we can now annex them. Belgium accepted. Ναι ρε φίλε, έχουμε πάρει όλα πράγματα που είχαν. Μπορείς να το missile launcher εκεί. Πρέπει να πάρουμε όλη την Ευρώπη ρε φίλε. Τι να πω. Είμαστε όλο αυτό.
στην Ιταλία. Έχουμε εδώ τα σκηνάκια που κάρουν. Πού πας? Α, ναι, εγώ σε στείλα εκεί. Πρώτα στο Μονακό. Παίρνουμε... Καλά, δεν μπορώ. Damage, tank damage. Δεν έχουμε tanks. Λοιπόν, άρα τι έχουμε μαξάρει. Max. Τωρίνο. Μασσάλια πού είναι? Δεν υπάρχει Μασσάλια. Ντροπή. Ελληνική απικία. Max και άλλες πόλεις. Έχουμε μαξάρει αρκετές εδώ, βγάζουμε... Ναι, βγάζουμε πολλά λεφτάκια. Έχουμε και max manpower, οπότε σπονέρουμε πολύ καμένο στρατιώτη. Ωραία. Πήραμε και task. Πήραμε και event currency. Οι τύποι νομίζουν ότι είναι ακόμα Πάσχα, τι να πω. Πήραμε και άλλα medals. Ευχαριστούμε. Tasks. Σε ίδιο city, όχι. Shop. Έχουμε πολλά. Yes, sir. Λοιπόν, παίρνω το Spanish Empire. Το χρειαζόμαστε. Θεωρώ θα είναι πολύ cool. Θα το βάλω σε ένα βίντεο, ξέρω εγώ. Πώς στείλω το Droop. Ήταν Pharmacies. Μπαμ. Μπαμ. Πρώτον έφαγε. Τέλειο. Μπαμ. Μπαμ. Σκότωσα λίγο το στρατιώτη μου. Τα muscles. Υπάρχει και friendly damage. Ναι, δεν το ξέρω σε αυτό. Πήραμε το Μονακό όμως. Accepted. Ναι ρε φίλε. Έχω πει 1000 φορές αυτό που πάρω όλα τα εδάφη. Τι θα έλεγε. Λοιπόν, εσένα στείλω εδώ για να βομβαρδίσεις. Λέω και στις πόλεις, μόλις θέλει να μας σκοτώσει. Και θα αρχίσουμε και πόλεμο εδώ πέρα. Ωραία. Κλείνουμε άκυρα μέρη που υπάρχουν. Να το. Θέλει και αυτό το ΝΑΤΟ. Αυτό θέλει το ΝΑΤΟ. Θέλουμε γι' αυτό. Γενικά θέλουμε όλη την Ευρώπη βασικά. Αυτό έχω καταλάβει. Φανταστείτε ότι στο World Map θέλει και Αμερική. Ναι. Γιατί να πάρω... Καλά, αυτό δεν το μετράμε. Ούτε αυτό μετράμε. Δεν δίνω medals. Rewards. Έχουμε κάνει... Το 4,5 μόνο. Τι να πω. 5% index. Παίρνουμε 50 medals. Λοιπόν... Μπορούμε να επιτεθούμε στην Ισπανία. Started the war against Spain. Off. Τώρα επιτεθούμε και εδώ. Τι θα εισβάλλουμε. Έλα, είχαμε Λουξεμβούργο, το βάζουμε και το κάτω. Ωραία, εσύ πήρε κατέκτηση, εγώ παίρνω το Λουξεμβούργο λείπει. Μπρο, έχει 4.000 ξέρω εγώ να μας δώσει το Λουξεμβούργο, αλλά και όλο. Πρέπει να του ρίξω μάσκες.
Είναι σπασμένο αυτό το Missile Lancer. Τους διέλυσε κυριολεκτικά. Θα το φαντάρω να πούμε. Τα έχει πάρει όλα. Χρειαζόμαστε και αυτά εδώ. Θέλω και την Πορτογαλία, θέλω και την Αγγλία. Θα πάρουμε όλα τα μεγάλα έθνη. Και μετά πάμε στα μικροπολιτικά. Έτσι μπορούμε να βομβαρδίσουμε και αυτόν. Τίποτα. Είναι neutral, δεν μπορούμε. Ας πρόλαβε τον Γάλλο στρατιώτη. Πού το καπτούρ. Έχουα. Περιμένουμε τώρα, θα πάρει όλο ο Γάλλος στρατιώτης. Και εσύ δεν σου βάλουμε το καπτούρ, θα πας εκεί εσύ στρατιώτη. Στρατιώτε. Βασικά όχι, θα πας εκεί για να πιεθούμε στην Αγγλία γρήγορα. Τον ρώτησε που... Α, το Καρολίτζιαν τι θέλει. Θέλει και αυτό εδώ, ωραία. Θέλει αυτό εδώ και αυτά εδώ και αυτά εδώ. Θέλει και τα παπικά, οκ. Το παίρνουμε το transformation. Ναπολέον Ντίκ θέλει και αυτά εδώ, ωραία. Είχα πάρα πολύ την Ευρώπη, παιδιά, το βλέπετε. Είναι πολύ δύσκολο challenge. Έχω 80 tiles, θα πούμε. Έχω πολύ καμένους στρατιώτες. Μήπως δεν πήραμε τη Μαδρίτη. Τόση ώρα δεν έχουμε πάρει τη Μαδρίτη. Αλλά πάρτε το Τολέδο. Έχουμε πάρει όλα, κοιτάξτε εδώ. Ω ναι. Chill. Και εσύ μπορείς να πας. Πάμε στο Λονδίνο να τελειώνουμε. Χτυπήσουμε στην καρδιά. Λοιπόν, αυτό το παίρνουμε. Καλά, είναι πάρα πολύ σπασμένο το Missile Lancer. Μπορείς να διαλύσεις όλες τις χώρες απλά έτσι. Αν υπάρχουν και παίκτες, σκεφτείτε εγώ, δεν είμαι σε private, αλλά δεν υπάρχουν παίκτες εδώ. Καταλαβαίνετε, είναι λίγο πιο εύκολη η κατάσταση. Αλλά σε κανονικό server να το κάνεις αυτό το challenge. Είναι πολύ καλά αυτά, το Missile Lancer. Άσχετα που τώρα δεν τα χρησιμοποιούμε. Κάθε το πάρει όλο μόνος του. Α, ναι, δεν μπορούμε. Υγεία. Γιατί να πάρω το αρτέλερι, ρε φίλε, απλά κάθεται στατικά. Δεν είναι καλό. Αν πάρω γιατί να το πάρεις αυτό. Πείτε μου γιατί να το πάρετε αυτό και ολοκληρωτικά θέλει, ξέρω εγώ, 5 tiles και το κάνεις transform. Πάει και αυτό. Το έχουμε πάει όλα να πούμε. Κάναμε upgrade το missile damage με 80%. Α, όντως αυτό ισχύει. Είχε πιο μεγάλο range. Μπαμ. Α, κάτσε.
Κάνουν λεφτά! Τα μάσι κάνουν λεφτά! Α, εντάξει, αυτό δεν το γνώρισα. Παιδιά, αν είστε φτωχοί, μην το πάρετε αυτό. Είναι σπατάλη να πούμε. Φερόες. Και εδώ, καλά, αυτή είναι, ξέρω εγώ, η πιο κοιμισμένη χώρα, δεν την παίρνει κανείς μέχρι το τέλος του παιχνιδιού. Έχει πάρει 1000 πράγματα και μόλις πας να της επιτεθείς έχει χτίσει defense παντού. Τι είμαι? Α, σχεδόν πέρασε το Warlord. Ναι, θα γίνω champion. Μπαγιάζει μου που είναι Supreme General. Έχω δει μια φορά. Με αστεράκι δεν έχω δει. Supreme General έχω δει. Τι άλλο θέλει το ΝΑΤΟ? Ευτυχώς. Το άλλο ΝΑΤΟ. Εντάξει. Είναι το μικρό και δεν το πήραμε. Το μεγάλο όχι. Το μεγάλο θέλει και η Ισλανδία. Με και την Πορτογαλία. Τέλειο. Πήραμε την Αγγλία. W. Ask for peace. Accepted. Και ask for peace. Accepted. Και παίρνουμε και καλύτερα πραγματικία. Μπλα μπλα μπλα, μπλε μπλε μπλε, μπλε μπλε μπλε, μπλε μπλε μπλε. Multi upgrade. Next. Ναι. Μπορώ να το πάω level 6. Πόσα βγάζουμε τώρα? Χριστός και η Παναγία. Πόσα βγάζουμε, Χριστέ μου? Να βγάλουμε tanks. Πάρουμε. Τώρα το αφήνουμε AFK μέχρι να πάρουμε την Νορβηγία. Ωραία, τώρα μπορούμε να επιτεθούμε. Οπότε πάμε Declare War. Και αρχίσαμε έναν πόλεμο έτσι. Είμαστε κοντά για το ΝΑΤΟ. Το μικρό το ΝΑΤΟ εννοείται. Παίρνουμε και ένα τάγκ. Ναι, πολύ καμένο τάγκ. Κάνουμε για ένα justification στην Πορτογαλία. W. You wanna be tough, man. Συνεχίζουμε να κατακτάμε τα πάντα. Καλά έκανα, ήξερα το επιτεθεί εδώ.
Καλά, είμαστε η Γαλλική Αυτοκρατορία να πούμε. Τους έχουμε εξοντώσει όλους τους πιθανούς εχθρούς. Δεν μπορεί να μας πάρει κανείς. Leaderboards. Έχουμε 114 ισχυρούς, έχει 50, έχει τα μισά. Τέτοια χώρα μιλάμε. Ωραία, πάμε με το capture. Yes, sir. Μπρο, ήδη το πήραμε. No σχόλιο. Καλά, είναι full σπασμένα τα tanks, να θα σου πεις καλά. Ανεβάζουμε λίγες πόλεις. Και πάει Πορτογαλία. Ωραία, και πήραμε και την Νορβηγία. Η πιο εύκολη νίκη ήταν αυτή. Justification. Τι? Μην το υβάλλω. Δεν βλέπω καμία πόλη. Υβάλλω. Τι να πω. Rest in peace. Λοιπόν, justification. Ωραία. Πάμε να φτιάξουμε το Carolingian. Δεν γίνεται. Και justification. Ωραία. Έχουμε πολλά justification. Βλέπετε, είμαστε επιθετικοί. Λοιπόν, πάρε το καλό το tank, φέρε το εδώ. Δούμε τις μονάδες μας. Εδώ στο πιο κύριο μέρος του κόσμου δηλαδή. Τον σκοτώσαμε. Αυτά είναι τέλεια, κοστίζουν πάρα πολλά λεφτά. Τέλεια, είναι μουά και ερωτικά. Πετάνε κάτι μάσες, κάνει 1000 damage να πούμε. Τους διαλύουν όλους. Άστε δεν κοστίζουν λεφτά. Μας νοιάζουν τα λεφτά, εμείς παίζουμε πολλά λεφτά. Για κάτι άλλο τώρα, άκυρους.
Δεν φταίω. Δεν είμαι σε κανένα πόλεμο μέχρι στιγμής, είμαι στη φιλιαρινική τώρα. Δεν πρέπει να κάνω το ΝΑΤΟ. Το νιέτσο. Α, βλέπετε, ΝΑΤΟ. Το λέει ΝΑΤΟ. ΝΑΤΟ το ΝΑΤΟ. Είναι και αυτό. Θέλει και εδώ push, θέλει και εδώ push. Θέλει και εδώ push, θέλει και εδώ push, θέλει και εδώ push, θέλει και εδώ push, θέλει και εδώ push. Υπάρχει και αυτό δεν νησί, Isle of Man. Είναι, ποιο είναι? Isle of Man. Τι φορά το ακούω αυτό, θα το ψάξω. Λοιπόν, στείλουμε το army μας να επιτεθεί, να πάρουμε και αυτό. Είναι το πρώτο τελευταίο μέρος του μικρού ΝΑΤΟ. Οπότε θα το πάρουμε. Λοιπόν, επίθεση στο Liechtenstein. Κλα κλα. Μην πάει. Και κάπως έτσι παίρνεις μια χώρα. Ναι, W. Παίρνουμε και την Αυστρία, ναι την παίρνουμε. Παίρνουμε και το Βόλο μας, το θέτουμε εδώ βόρεια, το χρειαζόμαστε εδώ. Και κάπως έτσι το παίρνεις. W. Λοιπόν, πάμε, τους στέλνουμε νότια, ξέρω εγώ. Αν και θα πάνε πολύ ώρα να πάνε μέχρι εδώ. Αλλά εντάξει, τι να κάνουμε. No. Justify, ωραία. Innsbruck, θα την κάνουμε πανεύκολα κόντερ. Δεν το κατακτάς ρε. Τι έκανες εντερσία. Τι να πω. Πρώτον έβγαλε one tap. Καλά είδατε. Μιαου, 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 μιαου. Συνεχίζουμε. Παίρνουμε και τη Βιέννη. W. Πάει και η Αυστρία. Λοιπόν, Φαρμάσιλς. Είχαμε... Ωραία, εξοντώσαμε τις απειλές. Επιτηθήκαμε στο Czech Republic. Αν το πάρουμε και αυτό μπορούμε να κάνουμε Carolingian Empire. Οπότε πάμε λίγο. You see this, multi bridge. Όλα.
next. Άκουσες λίγο πολλά. Να βάλουμε λίγο multi upgrade. Select all και select all. Next, max. Πώς? Great. Why not? Λοιπόν, όχι συνασφαλώ το capture. Παίρνεις όλα one tap. Είμαστε κοντά στο πρώτο transformation. Δύο θετικά, παιδιά. Εγώ ποτέ δεν το βλέπω θετικά. Λοιπόν, όπα πάει. Αντίο Τσεχία. Μπρε, πού πας? Πεθάνεις. Upkeep. Χάνουμε λίγο πολλά λεφτά στο τέλος. Χάνουμε 30 εκατομμύρια, αλλά εντάξει. Technology. Τι άλλο να βάλουμε? Μπορούμε να βάλουμε αυτό. Ωραία. Πάμε ψώνια. Ναι, σωστά. Δεν παίρνουμε αυτό. Φτάσαμε τόσο γρήγορα, μπράβο τους παιδιά. Τι άλλο? Σου βάλε τώρα. Πρέπει να βάλουμε και αυτά. Θυμάμαι κανένα εμπάρ τόσο περίεργο. Θυμάμαι μήπως Καρολίτζιαν εμπάρ. Τώρα. Moving path. Είναι και κυρανισάκια ρε φίλε του Ντένμαρκ. Είναι σπαστικό. Λες ότι τα τελευταία πράγματα που θέλουμε για το μικρό ΝΑΤΟ. Κανονικά είναι και την Ισία, όχι η Αλγερία και η Αμερική. Με στελάκι. Ω Χριστέ μου, όλα αυτά. Το European Union. Ωραία. Οκ. Έφυγες. Μπορούμε να κοιτάξει το manpower. Declare all. Ωραία. Παίρνουμε τη Σλοβάκια, παίρνουμε αυτό και κάνουμε transform. Και τελειώσαμε. Ή θέλει κι άλλα, κάτσε. Transform. Θέλει κι άλλα. Φίλε, είναι το πιο σπαστικό transformation. Πιο εύκολα γινόμαστε ΝΑΤΟ. Denmark, να βλέπετε. Εσφοπής, ωραία. Και τώρα γινόμαστε ΝΑΤΟ. Ναι, γίναμε ΝΑΤΟ. Το μικρό ΝΑΤΟ βέβαια, πώς πανηγυρίζω έτσι. Τι να πω. Notification. Να κάνουμε και το μεγάλο. Το Carolingian Empire είναι χάλια, αλλά ναι. Πιο φλεξάρικο είναι το ΝΑΤΟ. Θεωρώ. Είναι πιο καλό φλεξ. Ρε που πας δίλε. Δίλε. Πού πας.
Σλοβάκια. Μαξ. Ευχαριστούμε. Σαν Μαρίνο και Βατικάνο. Ωραία. Πραγ. Θα τη μαξάρουμε λίγο. Τη Βιέννη και τη Βρατισλάβα. Θα τις μαξάρουμε όλες. Σαν καλή νατοϊκή. Δεν έχουμε πόλεμο, τον έκανα πριν. Ωραία, πάμε. Όσοι Ζεκούλα και Ζάγκρεπ. 4 tiles είναι όλα. 1, 2, 3, ναι, 4 tiles. Πάει και αυτό, ωραία. Moving path. Σαν καλός Σουλτάνος. Κήρυξε πόλεμο στο Σουέδεν. W. Θέλουμε και αυτό για το μεγάλο το ΝΑΤΟ. Το μεγάλο. Έχουμε και το European. Europapa. Δεν παίρνουμε και την Τουρκία. Είναι κάτι θέλουμε όλα εκτός από τη Ρωσία να πω. Βασικά στο τέλος λέω να πάρουμε τη Ρωσία να τελειώσουμε. Δεν έχω νικήσει ποτέ. Και όχι, δεν κάνω πλάκα, δεν έχω νικήσει ποτέ. Σας δίνω τόσοι χαιρετήψεις και δεν έχω νικήσει ποτέ. Δεν μας έχει επιτεθεί κανένας. Να τους. Καλή τύχη φίλε μου. Ώστε λίγο τον άλλον. Στο Μάρισταντ θα το πάρει. Είχαμε κάποια W's εδώ κάτω. Θα τελειώσουμε πόλεμο ήδη Σαν Μαρίνο. Εγώ δεν σκέφτομαι το λέγα Αγίου Μαρίνο, αλλά επειδή το μάθα από τα αγγλικά το λέω Σαν Μαρίνο. Μαθαίνει η λέξη το control Europe, ρε φίλε. Πάει το Σαν Μαρίνο. Και του Βατικάνο. Του Βατικάνο καλά κάνει και το βάλανε, γιατί μισή δεν ξέρω πώς θα το κάνουν ένα κράτος. Σαν Μαρίνο accepted. Ωραία. Δεν έχει πολύ λογική. Έτσι πώς το έχουν κάνει. Βατικάν. Σοπής. Accept. Ωραία. Αλλά μπορούμε να κάνουμε και το δεύτερο transformation της ημέρας μας. Carolingian Empire. Ναι, είναι άθλιο. Πάμε πάλι να το πήραμε όμως. Δεν έχετε να πείτε ότι δεν το πήραμε. Μήπως πάει στα χιόνια. Το capture. Inventory. Chocolate. Sultanos. Win streak. Να πάρω. Στις 3 νίκες πρέπει να πάρω το British Empire. Ωραία. Και μετά να πάρουμε το Golden Orb. Οκ. Χρυσή Ορδή. Οκ. Ω, αυτό είναι ωραίο. Χάλια. Είναι άθλια αυτά τα skins. Πώς είναι έτσι, πιστεύω μου. Τι είναι αυτό. Εγώ και να τα έπαιρνα δεν θα τα βάζα. Είναι τα χειρότερα skins που έχω δει. Οπότε τα skins τα παίρνεις για να είσαι ωραίος. Νομίζω είναι και αυτή στο ΝΑΤΟ, το μεγάλο.
Ναι, είναι. Καλή μνήμη. Έχω τεράστια μνήμη. Δίνουμε κι άλλα 130 tiles συνολικά. Ναι. Αυτό πρέπει να τα πάρουμε όλα. Τι Λευκορωσία, τι γλιτώνεις Λευκορωσία. Έκανα transform στο Napoleonic. Πρέπει να καούμε. 1 ώρα recording. Κοιτάξτε αποτελέσματα. Έχουμε κάνει τον άτομο, το θετικά. Αυτό βασικά δεν είναι δύσκολο, απλά παίρνει ώρα, για προφανείς λόγους. Νομίζω είναι καυτή στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Α, είναι και στο ΝΑΤΟ. Οκ, το παίρνουμε, Ίσως βάζουμε σε ένα στρατιώτη. Όχι, δεν σου βάζουμε το Captor. Χειρίζουμε πόλεμο στην Πολωνία. Στην Πόλαντ. Off. Χιλιάρι. Συνεχίζουμε. Παίρνουμε το φαντάρο. Το στέλνουμε να πάρει τη Ζιελώνα Αγκόρα. Χελώνα. Shop. Kievan Rus. Όπα. Okay, declare war. Start the war against Finland. Yay! Με το capture. Λοιπόν, πάρει και εσύ ένα ότο. Κάτσε πάρει. Λοιπόν, πρέπει να μαξάρουμε και άλλες πόλεις. All, next, max, upgrade. Σε βγάζουμε τώρα. Καλά! Προβόλικα. Πήραμε η Βαρσοβία. Νομίζω ότι γλιτώσει ο άλλος. Μου φωνιάς. Μπρο, πως είναι τόσο μεγάλη χώρα. Δηλαδή, όταν θα ρίξει το challenge, δεν περίμενα ότι θα πήγαινε τόσο καλά σε 1 ώρα. Τι να πω. Δεν έχω λόγια. Κουβόλα. Λισαλμή και Λιέξα. Όσοι είστε από εκεί σε όλοι που μιλάω, έτσι είμαι Έλληνας. Κράκο. Δεν πήραμε το Κράκο. Θα πάρουμε αυτό. Είναι αυτοκτονικές στάσεις έχετε εσείς. Και με την Κρακοβία, W. Μπορεί θα ρίξουμε την Πολωνία τόσο γρήγορα, ξέρω εγώ. W. Max. Λεφτάκια. Ο στόχος είναι τα λεφτά.
Χειρίζουμε σε πολλές χώρες πόλεμου, είμαστε επιθετικοί. Ρίξαμε και τη Φιλανδία, let's go. W speed. Ωραία φίλε, 1 ώρα βίντεο. Ιστορία τι έχει, έχουμε μοναχή ιστορία, να, έχει τη φάτσα μου. Annexed Bialystok from Poland. April 5, 2035. Το 2035 λοιπόν, αυτός εδώ κεφάλας, αυτός εδώ κεφάλας, θα τρέξει στο ΝΑΤΟ, θα πάρει το ΝΑΤΟ, θα πάρει την Πολωνία. Ηλίθιο, ακούστηκε αυτό. European Union. Ωραία, θέλει λεφτά. Θέλει και το Ιρλάνδη. Are you kidding me? Εντάξει. Ναι, ξέχασα να δείξουμε πόλεμο. Τάρτου. We're growing big. Και να, του βάζω 6 ντούρτα από το κάπου. Τώρα τα παίρνει όλα. Πάμε να πάρουμε και την Ιρλανδία. Πήραμε ήδη το Μίνσκ. Ναι, no comment. Καλά παιδί, είμαστε τεράστιοι. Κοιτάξτε λίγο, έχουμε πάρει σχεδόν όλη την Ευρώπη να πούμε, ούτε τα Βαλκάνια μένουν. Και η Ρωσία. Η Ρωσία θα μείνει τέλος. Σε αυτή τη Ρωσία δεν τη χρειαζόμαστε. Θέλουμε βασικά να πάρουμε ένα κομμάτι της μόνο. Όπα, πού πας φίλα μου, πας φέδων μου. Δεν μου πάρεις εμένα την Degath Police. Πήραμε την αξία μου. Λοιπόν, τι παίρνω ακριβώς, το Ireland. Ωραία, τι άλλο παίρνουμε. Τι είναι το πάλι αυτός. Πήραμε και την Εσθονία νομίζω. Ωραία, και το Λάτβια.
Το Λιθουανία. Πάει και τώρα νομίζω είναι μόνο αυτό. Yes sir. Λοιπόν, τι άλλο θέλει, να το, ωραία φίλε, θέλει κι άλλα. Θέλει πολλά. Δύσκολα τα πράγματα εδώ πέρα. Έχω πέσει να κάνω τώρα το πιο δύσκολο challenge που μπορεί να κάνει κανείς, να φτιάξει το ΝΑΤΟ. Καλά, στην κάθεσαι και το κάνει 30 φορές για να πάρει όλη transformation. Ναι, δεν έχει ζωή προφανώς. Λοιπόν, οκ. Εσύ, όπα, κάνεις. Εσύ δεν πας εκεί. Το rocket launcher μου, να το. Τότε να βομβαρδίσουμε λίγο τη Βουδαπέστη. Έχω πάει Ουγγαρία, παιδιά. Μην πάτε ποτέ. Εντάξει, είναι ωραία η Βουδαπέστη, η πόλη μέσα. Αλλά οι άνθρωποι, ρε φίλε, είναι τόσο κακοί. Γι' αυτό θα τους βομβαρδίσω τώρα με αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Οπότε το ηθικό διδάγμα είναι να μην πάτε. Οκ. Οι Ούγγροι είναι κακοί άνθρωποι. Max, ask for peace. Ναι! Transformation. Αυτό τι θέλει. Kidding me. Γι' αυτό κάναμε στη Ρωσία. Justification. Και justification. Μπρο, έχουμε λίγο πολύ manpower και λίγο πολλά λεφτά. Ναι. Few cities, more than great, select all. Next. Upgrade. Ωραία, μα ξέρουμε και άλλες πόλεις. Βγάζουν πολλά λεφτά. Εγώ να σπονώ ένα πολύ καμένο τάγκ. Ναι, πολύ είναι. Fire. Πάρτε τα. Αυτό να μάθετε, να μάθετε. Χειρότεροι άνθρωποι του κόσμου. Λοιπόν, we keep moving forward. Μπορώ να βομβαρδίσω και το Ζάγκρεπ. Ωραία, πάμε. Φτάνει. Πάρε Μάνσιλς. Παπα. Εύχομαι να το πετύχεις, φίλε μου. Ναι, δεν έχουμε πόλεμο. Τσάμπα, έφαγα όλα μου τα λεφτά τώρα. Να το καμένο τάγκ που σας έλεγα. Καλά, αυτό το παίρνω όλα one tap σίγουρα, κοιτάξτε. 10.010 ζωή, έφαγα πάρα πολύ λεφτά για αυτό το τάγκ. Το πήρα ήδη, άρα να το βάλουμε το capture. Ωραία φίλε, πανεύκολο με αυτά τα tanks που έχω. Αντίο Κροατία. Ευχαριστούμε που ήρθατε μέλος του ΝΑΤΟ.
Πάμε να βομβαρδίσουμε τώρα τους Ρουμάνους. Πάει και η Ουγγαρία. Καλά να πάτε. Σε βάλατε μάξι να πρέπει να τα μου πληρώσετε. Μην τα βάζετε με εμένα. European Union θέλει μόνο αυτά. Και το ΝΑΤΟ το μεγάλο θέλει και αυτά. Και απλά παίρνουμε όλα αυτά και του παίρνουμε ουσιαστικά. Μπορούμε να κάνουμε declare λίγο στη Ρωσία. Ωραία. Λοιπόν, καταρχάς, θα μου πείτε τρελό, δεν. Όχι, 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 όχι. Off. Το Σμόλενσκ. Θα πάμε το Σμόλενσκ και το Καλίνιγκαρντ. Να πάρουμε και το άλλο transformation. Είναι πολλά transformation. Declare war στη Ρουμανία. Δώσε θέλω. Πού είσαι καμένο τάγκ, κανάς καμένο τάγκ. Περιμένουμε τον... Α, ωραία, μπράβο. Πήρες, οπότε πάμε τέτοια. Εδώ να υπερασπιστούμε την περιοχή. Τον φάγαμε. Είμαστε πολύ καμένο ΝΑΤΟ. Φαίνεται λίγο. Λοιπόν, European Union, το θέλουμε, ωραία. Στο ΝΑΤΟ, επίσης το θέλουμε, ωραία. Ωραία. Μπρε. Μπορώ να πάρουμε το επόμενο transformation, βλέπω. Το οποίο είναι το Napoleonic Empire. Να το. Αυτό είναι. Χάλια είναι. Πού πας ρε. Γιατί έχετε αυτοκτονικές στάσεις όλοι σας. Καμένο τάγκ. Όχι. Justification. Και justification. Ωραία. Έχουμε ανοιχτά προβλήματα με τη Ρωσία, αλλά δεν μας νοιάζει γιατί γίνουμε ένα πολιτική αυτοκρατορία. Και τώρα αμέσως αλλάζουν το information και γινόμαστε πάλι ΝΑΤΟ, γιατί είναι πιο ωραίο απλά. Είναι πιο ωραίο το ΝΑΤΟ. Να κοιτάξτε εδώ, το ΝΑΤΟ. Μέσα τα πιο καμένα, είμαι ο πιο καμένος ρε φίλες στο Control Europe, δεν γίνεται. Εντάξει πόσες χώρες έχω στο μάτι. Εντάξει, ωραία. Στο ΝΑΤΟ. Ναι. Αυτά είναι τα τελευταία παιδιά. Να βλέπετε έχουμε πάρει ήδη το αυτό το Καρολίτζιαν το πήραμε. Το ΝΑΤΟ αυτό το πήραμε, ναι. Το France το έχουμε εννοείται και το Ναζόν αυτά δύο. Ωραία. Και το Βόλο κουνήσου. Με έχει πάει τάπα του και το Βόλο, κοιτάξτε εδώ. Το Καλκιούσα. Άντε σταμάτα να ρίξω. Οκ. Σπαστικό. Παμ. Παμ. Αντίο. Οκ. Οντογάπτουρ. Τινάξαμε και κάτι άλλο στον αέρα με το Καλκιούσα, είμαστε εντάξει. W speed.
Είμαστε το ΝΑΤΟ, είμαστε δυνατοί, έχουμε όλο τον κόσμο σχεδόν κατακτήσει. Τώρα περιμένουμε για να ρίξουμε ρουκέτες. Να διαλύσω όποιον τολμήσει να επιτεθεί στη Φραπεδούπολη δηλαδή. Οπα. Αντίο. Έχει πολύ πλάκα να βομβαρδίσεις τους άλλους με το καλκιούσε. Α, ξεχάσαμε να πάρουμε τη Βουλγαρία. Ωραία, τώρα την πήραμε. Αυτά παθαίνετε Έλληνες αν δεν είστε στο UG ΝΑΤΟ. Ωραία, σπονάραμε ένα καλό τρουπ τώρα να κάτσει να πάρει και άλλα μέρη. Τι άλλο είναι? Στο ΝΑΤΟ είναι και αυτά τα δύο, ναι. Δηλαδή έχει πάρα πολλά tiles. Είναι καλή χώρα. Λοιπόν, ας κλουβίσω. Ωραία, έχουμε ειρήνη. Έχουμε ειρήνη. Δεν κηρύξαμε πόλεμο. Βλάκας. Είχαμε. Απλά τα κατακτάμε όλα like this. Accepted, ωραία. Πάει και αυτό. Ξέχασα να βάλουμε ένα upgrade νομίζω, ναι. Army spawn speed, all damage είναι 10% και political power gen. Δεν νομίζω το έχουμε θα βέβαια, αλλά εντάξει. Αυτό μαζί 32 billion. Σκάει πάρα πολύ μεγάλο damage στο missile. Αλλά αυτά είναι τα καλύτερα support. Δηλαδή, κοιτάξτε, παίρνετε ένα τέτοιο, ένα καλκιούσα, έτσι τα λέω εγώ τώρα, εσείς δεν ξέρω πώς θα τα λέτε. Εγώ το ονόμασα έτσι από τα ρώσικα του δεύτερου παγκοσμίου. Δεν γνωρίζετε καν τι είναι αυτό. Τι κάνει με τη ζωή του αυτός, Χριστό μου. Τι είναι πατηρό εδώ.
Και παίρνουμε και το Μαυροβούνιο. Μαξ, ωραία. Αυτός εδώ ο Τρούψεφλ έχει φάει 40 λεπτά να πάρει για την Ελλάδα, να πούμε. Έχουμε κι άλλο ένα τάγκ. Ω, πήρα medals. Δεν μπορούν τα G7, όχι, δεν μπορώ να πάρω κι άλλα. Kingdom of France, ωραία. Το πήραμε κι άλλο transformation. Να, βλέπετε, πήρε κι άλλο transformation. Και τώρα μπορούμε να ξαναγίνουμε ΝΑΤΟ. Ωραία. Πόσο index έχουμε στο information? Όχι, rewards. 5,2. Α, μπορώ να πάρουμε κι άλλα medals. Yes, sir. Έχω πάρει πολύ καλό index. Δεν τα πάρω όλα κάποια στιγμή. Στείλουμε και ένα τάκ να πάρει την Κωνσταντινούπολη για να βάλω κάλπους, να τους βομβαρδίσω. Τους κάνω μπομπαρδίλο. Α, λίγο κοντά να έρθει. Α, να πάρει από την άλλη. Moving path. Και εσύ πήγαινε εδώ. Την Κρήτη. Α, εντάξει, την παίρνει. Δεν σε βγάλει one-tap, τι τολμάς. Ωραία. Πήραμε και την Ελλάδα. W. Αν πάρουμε και την Τουρκία θα μπορούμε να γίνουμε και ΝΑΤΟ. Έχουν πάρει σχεδόν όλη την transformation του France. Δεν φαντάζεστε πόσο χαρούμενος είμαι. Μόνο την Ευρώπη μου θα πάρουμε μετά. Έχουμε το Kingdom of France. Το ΝΑΤΟ το πάρουμε τώρα. Napoleonic το πήραμε. Το Carolingian το πήραμε γι' αυτό. G7 δεν το αγόρασα. Θέλω Αμερική και όσοι άλλοι μπορούσαμε να γίνουμε. Τα είχαμε πάρει όλα. Δηλαδή αυτά δεν είναι εδώ. German το έχουμε πάρει, Italy έχουμε πάρει και... Οπότε θεωρητικά το έχουμε πάρει, καταλάβατε. Δεν υπήρχε νόημα να δώσω medals. Καλά, το maxer τα upgrades του. Κοιτάξτε πόσο μακριά ρίχνει, μπρο. Μπορεί να ρίξει ως την Άγκυρα από εδώ. Φάει τον Droop. Καλά, να πούμε αυτοί οι καβαλάριδες μας έχουν κουβαλήσει σήμερα. Τη Ρωσία δεν την παίρνω, ούτως ώστε είναι άχρηστη. Πήραμε όλη την Κύπρο, ωραία. Μα. Οκ, δέχτηκε. Ωραία. Πάει και αυτό. Πάει και αυτό. Πάμε στο Batman. Ω, το καλυτούσα. Μπορούμε να το μεταφέρουμε με πλοία και να ρίξει.
Α, δεν το γνώρισα. Μπορεί να πάμε τόσο εδώ, ξέρω εγώ, εδώ. Θα βομβαρδίσουμε το Κίεβο. Αφού είναι και μακριά. Τώρα φτάνει. Λοιπόν, παίρνουμε και το Van και παίρνουμε μετά και το Cars και τελειώνουμε. Βασικά τελειώνουμε, ναι. Την υποτύπτουμε και μπορούμε να κάνουμε transform και σε ΝΑΤΟ και σε Ευρωπαϊκή Ένωση. Ωραία. Ερζικάν και η τελευταία πόλη είναι το Cars. Και με αυτό θα πάρουμε όλη τα transformation της Γαλλίας. Και μετά θα διαλέξω μια χώρα, κάνω το σταυρό μου να μην διαλέξω χάλια. Τις Ρωσίες θα έχω πάρει όλα, οπότε δεν μπορώ να διαλέξω. Okay. Μην έχετε αυτοκτονικές στάσεις. Λοιπόν, και αυτό τα καταφέραμε, παιδιά. Αν πάμε στο transformation, λοιπόν, μπορούμε να γίνουμε Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουμε πάρει σχεδόν όλη την Ευρώπη, είμαστε αυτοκράτορες εδώ μέσα. Και αν πάμε στο transformation, μπορούμε να γίνουμε και το μεγάλο ΝΑΤΟ, ρε φίλε, και το μεγάλο ΝΑΤΟ. Κοιτάξτε εδώ. Έχουμε πάρει κομμάτια Ρωσίας, έχουμε πάρει Γερμανίες, Ιταλίες, Ισπανίες, Αγγλίες, Τουρκίες, τα πάντα, τα πάντα. Οπότε εύχομαι να σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like και στα 3 likes πάλι θα προσπαθήσω να πάρω όλα τα transformation της Γερμανίας. Αυτά, φεύγω τώρα.